Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και των σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών δωρεών αξίους ημάς πίσω, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρεύουσα η άμανα της εν πίστη λαμβάνουση την ευλογία σου άκατε. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Είναι ίσως μια χρονική στιγμή που δεν θα βρούμε κανένα σε αυτόν τον τόπο που δεν σκέφτεται, δεν πιστεύει ότι χρειάζεται μια βαθιά παραγωγική ανασυγκρότηση στην οικονομία της χώρας. Και την ίδια στιγμή να μην σκέφτεται ότι η παραγωγική ανασυγκρότηση στην οικονομία της χώρας δεν μπορεί να γίνει χωρίς τη μεγάλη συμμετοχή στην οικονομία του πρωτογενούς τομέα της οικονομίας, των προϊόντων της ελληνικής γης, των προϊόντων της γεωργίας, της αλληλείας και της κτηνοτροφίας μας. Τι χρειάζονται οι παραγωγοί μας, αυτοί που ήδη δουλεύουν και προσπαθούν και αυτοί που μπορούν να ξεκινήσουν μια νέα παραγωγική προσπάθεια, χρειάζονται τη δική μας στήριξη, τη στήριξη της πολιτείας αλλά και της αυτοδιοίκησης, την πληροφόρηση, την οικονομική βοήθεια, την δημιουργία ενός πλαισίου για την προώθηση των προϊόντων. Αυτές οι στιγμές, όπως είναι αυτή η σημερινή έκθεση, η δεύτερη Expotrof, δημιουργούν τις προϋποθέσεις για να συνδιαλλαγούμε, για να παρουσιάσουμε τα προϊόντα μας από όλη την Ελλάδα, από όλο τον κόσμο, για να ανταλλάξουμε σκέψεις, ιδέες, εμπειρίες και να συνεχίσουμε για να γίνουμε καλύτεροι στο μέλλον. Εμείς ως Περιφέρεια Ειρηνίων Νήσων, έχοντας, αν θέλετε, την παράδοση, την οδυσσιακή, την παράδοση την ομερική, είμαστε σίγουροι ότι ξεκινάμε στις συνθήκες του 2015 μια νέα πορεία στην παραγωγική ανασυγκρότηση, εντάσσοντας στην τοπική μας οικονομία, εντάσσοντας στο ήδη μεγάλο δίκτυο της τουριστικής οικονομίας την προσπάθεια του πρωτογενούς τομέα της οικονομίας, που μπορεί και ο ίδιος να δημιουργήσει σταθερές θέσεις εργασίας, αλλά και να στηρίξει την ίδια την τουριστική μας οικονομία, δημιουργώντας ένα δυναμικό πλαίσιο που είναι ικανό να ανεβάσει, να αναβαθμίσει την περιφέρεια των νησιών, και το ίδιο μπορεί να γίνει φυσικά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Είμαστε ευτυχείς γιατί βλέπουμε σήμερα αυτή την πανδεσία προϊόντων που μας κάνει να σκεφτόμαστε πόσες μεγάλες ευκαιρίες έχουν οι νέοι Έλληνες πολίτες στο μέλλον που έρχεται, και εμείς είμαστε αποφασισμένοι με κάθε τρόπο να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Σήμερα είχαμε τη χαρά να είμαστε η τιμόμενη περιφέρεια. Πήραμε από συμπολίτες και φίλους συγχαρητήρια, ευχές για αυτή την παρουσία και για αυτή την προσπάθεια που δείχνει πως πιάνουμε τα σημεία των καιρών. Θέλουμε να στείλουμε αυτό το μήνυμα σε όλους. Οι δυνατότητες υπάρχουν. Οι άνθρωποι που μπορούν να μετασχηματίσουν την τίμια γη σε προϊόντα που μπορούν να φτάσουν στην άκρη του κόσμου, που μπορούν να κάνουν το καθένα από εμάς να ζει καλύτερα στο σπίτι του, στην οικογένειά του, στον τόπο του, αλλά και σε όλη την Ελλάδα, είναι μπροστά μας, είναι υπαρκτά. Θέλω λοιπόν να συγχαρώ όλες και όλους που βρίσκονται σήμερα εδώ, διαθέτοντας τον χρόνο τους για να προβάλλουν τη δική τους προσπάθεια, για να εισπράξουν τα μπράβο όσων περνάνε από τα περιφτερά τους, αλλά ταυτόχρονα να κλείσουν και δουλειές. Και έχει σημασία ότι εδώ υπάρχει μεγάλη ευκαιρία και των μεγάλων επιμελητηρίων και του ελληνορωσικού και του ελληνοζικού και άλλων ενδιαφερομένων, όπως είναι η Πολωνία που μόλις πριν μίλησα μαζί τους, άρα το ενδιαφέρον διευρύνεται. Έχουμε λοιπόν υποχρέωση να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια και να δώσουμε σε
όλους τους Έλληνες παραγωγούς, αυτούς που σήμερα παράγουν και αυτούς που είναι εν δυνάμει παραγωγή, τις δυνατότητες να κάνουν τα καλύτερα. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Είμαι ευτυχής που κάνω τα γένεια αυτής της έκθεσης σαν Περιφέρεια Ιουνιονίσων και δίνουμε την υπόσχεση ως Περιφέρεια Ιουνιονίσων αλλά ως αυτοδιοίκηση συνολικά, και πιστεύω ότι αυτό εστερνίζονται και όλοι οι συνάδελφοι της αυτοδιοίκησης, ότι θα συνεχίσουμε αυτόν τον δρόμο. Αυτόν τον δρόμο που δείχνει ότι οι μέρες οι καλύτερες είναι μπροστά. Ελπίζουμε ότι σε αυτή την προσπάθεια θα έχουμε και τη συνδρομή της πολιτείας, που είναι απαραίτητη για να στηρίξουμε δυναμικά την προσπάθεια που μόλις έχει ξεκινήσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κώστα, τι θα γίνει, να μπούμε μέσα ή θα μπούμε μέσα. Ελάτε μπροστά εσείς. Μέσα, κατάληψη. Μέσα μέσα. Εντάξει. Όχι, εδώ εμείς μαζί. Κύριε Ελευθέρη. Κύριε Ελευθέρη. Ιόνια. Τι κάνετε? Πλάκα. Όλα καλά. Τι κάνετε? Καλά, Γιώργο. Εσείς θα μας πείτε, πώς τα είδατε? Περάστε να δοκιμάσετε. Αυτό όμως είναι να δείξουμε ότι η Ελλάδα μπορεί να σταθεί με τα προϊόντα της σε όλο τον κόσμο. Όχι στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο μπορεί να σταθεί. Και αυτό φαίνεται και από τις εξαγωγές μας όταν τολμούμε να κάνουμε εξαγωγές, όταν φροντίζουμε το προϊόν μας, όταν κάνουμε μια ωραία συσκευασία, όταν βάζουμε την πιστοποίηση μπροστά. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια μας χρησιμοποιήσαν και μας εκμεταλλεύτηκαν και ακόμα το ξέρετε, τουλάχιστον εδώ στην Κρήτη, όσο 20 χρόνια λόγω συνεργασιών, ερχόντουσαν και πέραν το λάδι μας οι Ιταλοί και οι Ισπανοί. Το γυρίζανε και μας το γυρίζανε συσκευασμένο με κουστούμάκι και το πληρώναμε. Το καταλαβαίνετε ότι η προσπάθεια και οι αγκυλώσεις είναι στο μυαλό μας. Αν αυτά ξεπεράσουμε το βαθμό μας σε αυτό, τις κακές αγκυλώσεις που έχουμε, όλα τα άλλα πιστεύω ότι μπορούν να πάνε πολύ καλύτερα για όλους μας. Νομίζω ότι συνειδητοποιούμε όλοι αυτή την ανάγκη. Κάνοντας μια βόλτα στα περίπτωρα, βλέπει κανένας την εμβληματικότητα. Ακόμα παραγωγή. Ως ένα απλό προϊόν που μπορεί να συνδυάσει με μια μορφή, μπορεί να το δεις με πολλούς τρόπους συνδυασμένο με άλλα υλικά. Και όλα εξαιρετικά. Και όλα δηλαδή προϊόντα μιας γης η οποία είναι πραγματικά παρθένα γη και μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτές τις συνθήκες που έχει η οικονομία. Μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ. Και να δώσει σταθερές θέσεις εργασίας, να ενισχύσει το ίδιο τουρισμό, αν θέλει να στηρίξει και τελικώς και μέσα από την γαστρονομία να αναδείξει πράγματα που ακόμα δεν θα έχουμε. Ξέρετε ότι ο γευστικός προορισμός είναι ένα μεγάλο κομμάτι, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που δυστυχώς δεν το έχουμε ακουμπήσει ακόμα, δεν το έχουμε αγγίξει. Όμως είναι μια τεράστια δεξαμενή για να μαζέψουμε, να συγκεντρώσουμε χρήματα από αυτό. Έχουμε την εντύπωση ακόμα ότι έρχεται ο κόσμος να πάει πίτσα στην Ελλάδα. Ναι, αυτό έχει τελειώσει. Δηλαδή και αυτό πρέπει να καταλάβουμε όλοι πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Ότι η υπεραξία του προϊόντος έρχεται πίσω από το μαγείρεμα. Δηλαδή οι μαγείροι ουσιαστικά είμαστε στον κόσμο να τραβήξουμε το όχημα να πάει λίγο παραπάνω και να ξεφύγει από αυτό το τασμένα. Η Ελλάδα δεν είναι. Το σουβλάκι είναι καλό σουβλάκι. Είναι σουβλάκι μόνο. Μπορεί να σταθεί. Και σε κάθε τρόπο το τοπικό του φαγητό που ο κόσμος το πάει σε κάθε τρόπο. Κάθε τρόπο πας και για το φαγητό. Δεν πας και να φας. Εάν χρησιμοποιήσουμε, γιατί μοντέλα υπάρχουν, αν χρησιμοποιήσουμε τα μοντέλα που τελευταία χρόνια οι Ισπανοί καταφέρανε και περάσανε στο Σαν Σεμπαστιάν, οι Βάσκοι, με αυτή την επανάσταση που κάνανε στο κομμάτι της γαστρονομίας, είναι ένας τεράστιος προορισμός. Η γαστρονομία τους πήγε και το φεστιβάλ του κινηματογράφου. Η παέλια. Δεν είναι παλιά, δεν είναι παλιά. Είναι η βάσκικη κουζίνα, δεν είναι παλιά, είναι άλλα πράγματα. Είναι αλυσίδα αυτά. Αλλά το ένα φέρνει το άλλο και βοηθούν όλη την εθνική τους οικονομία. Τέλος πάντων, εύχομαι να έχετε διάθεση, να έχετε όρεξη έτσι όπως σας γνωρίζω το κέφι σας
και βέβαια τη συμπαράστασή σας για να μπορούν αυτά τα πράγματα να στέκονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά.